Πάω γενικότερα γυμναστήριο, όχι με στόχο να γίνω φέτες, παιδιά. Έτσι για μια γράμμωση λίγο πολύ. Όπου και αυτό δύσκολο είναι. Τα έχω τα κιλάκια μου, να πούμε την αλήθεια. Αλλά δουλεύω λίγο αντοχή και το έχω σαν χόμπι σιγά σιγά. Δηλαδή με τον καιρό έχω και ένα χρόνο τώρα. Και έχω καταλάβει δεν γίνεται τόσο γρήγορα. Πας και 2-3 φορές τη βδομάδα, εντάξει. Τώρα θα ξεκινήσω μπάλα. Αν πάνε όλα καλά και μου αρέσει η προπόνηση, που δεν νομίζω να έχω παράπονο, θα μου αρέσει. Θα δούμε. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν την προπόνηση. Θα ρωτήσουμε πόσο κοστίζει το μήνα, ποιες μέρες προπονούνται κτλ. Και όλα καλά. Αν είναι στα πλάνα μας. Θεωρητικά θα το κάνω έτσι ώστε να συμβαδίσει. Θέλω, παιδιά, το θέλω σαν έξτρα πράγμα, ή δεν έχω δεύτερη δουλειά ακόμα. Και εντάξει, ακόμα και δεύτερη δουλειά να ξεκινήσω κάποια στιγμή, καμιά μικρό απασχόληση, κάτι, delivery, pizza, κάτι. Θα ταιριάξει το πρόγραμμά μου για να έχω λίγο χρόνο για ποδόσφαιρο. Το ποδόσφαιρο γενικά είναι έτσι, σαν να ανανεώνει, είναι μια δυνατή έντονη προπόνηση. Πας μετά πιο χαλαρό σπίτι. Γενικά, άμα ξέρεις να παίζεις, άμα σου αρέσει, δηλαδή δεν χρειάζεται να ξέρεις. Άμα σου αρέσει, έχει πλάκα, ρε φίλε. Είναι η φάση, κατάλαβες. Είναι αυτό που είναι. Πάντα έπαιζα μπάλα, θυμάμαι μικρός. Έπαιζα σε μια ομάδα. Ήταν δύσκολο, θυμάμαι, δεν μπορούσα να παίζω αγώνες γιατί είχα προβλήμα με τα χαρτιά μου στην Ελλάδα. Επειδή είμαι από τη Βουλγαρία, θυμάμαι χρειαζόμουν κάποιο χαρτί που δεν το είχα. Τέλος πάντων, τώρα ετοιμάζω τα χαρτιά μου γενικά για γερμανική ταυτότητα. Δεν ξέρω κατά πόσο θα πετύχει όλο αυτό. Έχω συμπληρώσει το αίτημα, τα χαρτιά, τη φόρμουλα, όλα αυτά. Θα πάω να πληρώσω και να τα δώσω και να μου πούνε αν κάτι λείπει, αν γίνεται, αν δεν γίνεται. Πιστεύω άμα δεν πάει καλά κάτι, σου επιστρέφονται τα λεφτά, είναι κάπου στα 250 ευρώ. Και μια διαδικασία χρόνου, με μισό χρόνο, 5-6 μήνες, δεν ξέρω πόσο παίρνει. Λοιπόν, δεν νομίζω να έχω πρόβλημα τώρα με την μπάλα ή με τα φτάχα, με τα χαρτιά. Μια εξέταση γιατρού θα πάω να κάνω. Καρδιάς κάτι, αυτό να δουν αν μπορώ να παίξω, αν μπορώ να τρέξω, αν έχω καμιά αλλεργία, κάτι και τέλος, αυτό είναι. Θα πάω να κάνω το τεστ στο γιατρό, το χαρτί, το να το δώσω και θα γραφτώ 50 ευρώ, 100, όσο να είναι εκεί το μήνα. 2 φορές τη βδομάδα δεν μπορεί να είναι τώρα και 300 ευρώ προπόνηση, πόσο ακριβή να είναι, εντάξει. Κάνα κατοστάρικο θα είναι, κάνα 50. Το ελπίζω δηλαδή, γιατί πάλι πολλά μου φαίνονται για 2 μέρες προπόνηση τη βδομάδα και είναι καμιά β' τοπικού εκεί, δεν ξέρω τι είναι, γάμα, δεν ξέρω τι είναι τώρα. Τέλος πάντων, ευχηθείτε μου καλή τύχη. Ξεκινάω ποδόσφαιρο με πολύ στρες και αγωνία, γιατί δεν ξέρω τι θα συναντήσω, τι άτομα θα πετύχω. Ελπίζω να είναι καλή, να έχουμε χημεία μεταξύ μας, καλή συνεννόηση και πλάκα. Λοιπόν, το είχα πολύ καιρό στο μυαλό μου. Παιδιά, να σας πω την αλήθεια, δεν ξύπνησα ένα πρωί και λέω τι θα κάνω σήμερα, πάω για μπάλα. Πάω και πέτυχε. Το έψαχνα πολύ καιρό. Είναι δύσκολο να βρεις ομάδες εδώ, έχει πιο πολύ κάτω το 18 και δεν σε βάζουμε κάτω το 18. Είχα βρει μια άλλη που είναι από 18 και πάνω μέχρι 50 και πάνε, παίζουν μια φορά τη βδομάδα για πλάκα. Δηλαδή είδα ότι είναι λίγο κάπως να βρεις. Δεν ξέρω τώρα, δεν είναι τόσο εύκολο να βρεις ομάδα. Το είχα πολύ καιρό στο μυαλό μου. Αλήθεια, προσευχόμουν στο Θεό να μου βρει μια ομάδα. Δεν φαντάζομαι τι αιτήματα μπορώ να βάζω μπροστά στο Θεό. Να λέω βρες μου μια ομάδα να κάνω προπόνηση. Δηλαδή, φαντάσου. Τέλος πάντων, το είχα καιρό αυτό στην καρδιά μου και ο Θεός μου το φανέρωσε. Μου έφερε τυχαία στο γυμναστήριο που πάω έναν παιδί που είναι σε αυτή την ομάδα και λέει: αλλά εμείς έχουμε το 18 και πάνω. Του είπα γενικά ότι θέλω να κάνω κάτι έξτρα, να αθληθώ εκτός του γυμναστήριου, να κάνω κάτι έξτρα. Και μου λέει: εμείς κάνουμε μπάλα. Λέω: εγώ είμαι σε ομάδα. Μα θες να σου δώσω τηλέφωνο, έπαιρνες. Και έτσι έμεινα, φίλε. Χωρίς να του πω ότι ξέρεις, μου αρέσει ποδόσφαιρο, θέλω να κάνω συγκεκριμένα ποδόσφαιρο. Απλά ξέρεις, το πήγα γύρω-γύρω και εγώ μην του πω κατευθείαν την μπάλα. Δεν θέλω να κάνω κάτι. Και το παιδί κατευθείαν μου έστειλε σε αυτή την ομάδα. Λοιπόν, χάρηκα πάρα πολύ. Κατευθείαν έγραψα στον προπονητή, τον πήρα τηλέφωνο μέσα στο WhatsApp, με ενημέρωσε. Μου λέει πόσο καιρό έχεις να παίξεις, πότε δεν έπαιξες. Εν τέλει δεν του είπα τίποτα περίεργα. Του λέω απλά είμαι αδύναμος, έχω καιρό να προπονηθώ, αλλά έχω πολύ όρεξη, διάθεση, ανυπομονώ να ξεκινήσω. Και μου κάνει μία, αυτό είναι σημαντικό, αυτό μας αρκεί, λέει. Έλα την Τετάρτη, 5 η ώρα, τέλος. Παιδιά, αυτό ήταν. Και είδα ότι πάει καλά, δεν έχω κανένα περίεργο άνθρωπο να μου απαιτεί. Και καλά να είμαι πολύ καλός, να έχω εμπειρία, να έχω χρόνια πίσω μου και τέτοια. Θα πάνε όλα καλά, πιστεύω. Αυτά είναι κάτι καινούριο για μένα, ήθελα να το μοιραστώ με εσάς.
Γενικότερα ήρθα να πάρω στο σούπερ μάρκετ νερό, γιατί πίνω ανθρακούχο νερό εγώ και γενικά από τη βρύση αποφεύγω πάρα πολύ γιατί είναι γεμάτο άλατα. Αλλά να ξέρεις ότι και το νερό από τη βρύση έχει τα ιδανικά άλατα που κάνει καλό στο σώμα, παιδιά. Λοιπόν, να είστε καλά, παιδιά. Ελπίζω να περνάτε όμορφα και ωραία. Σας ευχαριστώ που είστε στο κανάλι μου. Από τσου που λένε και οι Γερμανοί, που και που θα έχουμε κάποια βιντεάκια, συζητήσεις, έτσι, vlogs, πράγματα που συμβαίνουν μέσα στη μέρα. Κάτι που θέλω να μοιραστώ μαζί σας, όπως αυτό το κάτι καινούργιο που θα γίνει σήμερα, σύντομα αύριο. Θα πάω για προπόνηση. Ευχηθείτε μου καλή τύχη, ξαναλέω. Ελπίζω να πάνε όλα καλά. Θέλω να ανήκω σε μια ομάδα ποδοσφαίρου, να προπονούμε γενικότερα και για να χάσω κιλά και γενικότερα για να έχω ένα ωραίο χόμπι. Λοιπόν, γράψτε μου στα σχόλιά σας ποιο ήταν το αγαπημένο σας χόμπι και αν θα ξεκινούσατε κάποιο συγκεκριμένο χόμπι, ποιο θα ήταν. Λοιπόν, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Καλή συνέχεια.